Εδώ έχουμε μια ποικιλία λαπέν κεράσια, τα οποία είναι φυτεμένα σε σύστημα ούφο για πρώτη φορά εδώ στην Καβάλα. Αυτό είναι το ούφο. Μεγάλη παραγωγή. Καλή επικονίαση έχει γίνει φέτος 2017. Τα κεράσια πραγματικά παίρνουν πολύ αέρα. Μπορούμε να δούμε εδώ. Τώρα άρχισαν να αλλάζουν χρώμα κάποια, αλλά έχουν γίνει κόκκινα. Αρκετά μεγάλο μέγεθος. Πολύ εύκολα στο μάζεμα. Το ύψος φτάνει στα 2 μέτρα και 30 εκατοστά. Το φόρτωμα φέτος είναι απίστευτο. Μπορούμε να το δούμε αυτό καλύτερα στην άλλη σειρά. Τα οποία έχουν πάρει ήδη χρώμα λόγω του ήλιου. Κάποια άρχισαν τώρα να φουσκώνουν τα κεράσια. Το μόνο πρόβλημα ότι κάποια παραφορτωθήκανε και δεν φαίνεται να μεγαλώνουν πάρα πολύ. Ή ίσως είναι και στο δεντράκι. Σαν τριαντάφυλλα. Πολύ όμορφα. Και προπάντων όμορφα και εύκολα στο μάζεμα. Με μία απόφαση σε αυτό το μικρό κτηματάκι να κάνω και άλλες γραμμές. Αυτές έχουν γίνει φέτος. Η παραγωγή τους ήδη θα αρχίσει από το χρόνο με κάποια δείγματα και σε 2 χρόνια θα φτάσει στα 2 κιλά με 3 κιλά το δεντράκι. Αυτά εδώ είναι τρίτο καλοκαίρι, τρίτη χρονιά. Και δόξα τω Θεώ, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον έχουν πετύχει.